Καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας, τα μαλλιά μας περνούν πολλές δοκιμασίες. Υπερβολική θερμότητα, έντονη έκθεση στον ήλιο, έλλειψη καθημερινού βουρτσίσματος ή ακόμα και βασικής φροντίδας. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες, είναι φυσικό τα μαλλιά να γίνονται πιο εύθραυστα. Γι' αυτό, η σωστή περιποίηση και τα κατάλληλα προϊόντα για την ανάπτυξη των μαλλιών έχουν σχεδόν γίνει απαραίτητα. Ευτυχώς υπάρχουν σπιτικές και φυσικές λύσεις που όχι μόνο δεν έχουν παρενέργειες, αλλά σας γλιτώνουν και χρήματα. Αναρωτιέστε πώς να δυναμώσετε και να κάνετε τα μαλλιά σας να μακρύνουν πιο γρήγορα με φυσικό τρόπο? Σας παρουσιάζουμε 12 παραδοσιακές συνταγές της γιαγιάς, αποτελεσματικές και δοκιμασμένες, για να βοηθήσουν τα μαλλιά σας να μεγαλώσουν πιο γρήγορα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Νούμερο 1. Με χυμό κρεμμυδιού. Χάρη στην υψηλή περιεκτικότητά του σε θείο, το κρεμμύδι αυξάνει την παραγωγή κολαγόνου στους ιστούς της τρίχας. Αποτέλεσμα, ο χυμός κρεμμυδιού είναι εξαιρετικός για να βοηθήσει τα μαλλιά να μεγαλώσουν πιο γρήγορα. Πώς το χρησιμοποιούμε? Ψιλοκόβουμε 2 με 3 κρεμμύδια ή εσαλότ. Τα βάζουμε στο blender για λίγα δευτερόλεπτα, ώστε να βγάλουν τον χυμό τους. Κάνουμε μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής με αυτόν τον χυμό και τον αφήνουμε να δράσει για 15 με 20 λεπτά. Στη συνέχεια, λουζόμαστε με ένα απαλό βιολογικό σαμπού. Υπάρχει και εναλλακτικός τρόπος. Μπορείτε να βράσετε μερικά κρεμμύδια σε νερό και να χρησιμοποιήσετε το νερό αυτό ως ξέπλυμα για τα μαλλιά. Νούμερο 2. Με αυγά. Τα αυγά είναι από τα πιο παλιά γνωστά γιατροσόφια για την ενίσχυση της φυσικής ανάπτυξης της τρίχας. Περιέχουν υψηλή ποσότητα από βασικά στοιχεία για την αναγέννηση των μαλλιών: πρωτεΐνες, ψευδάργυρο, θείο, σίδηρο, φόσφορο και ιόδιο. Πώς μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε? Πρώτη μέθοδος. Παίρνουμε 1 ή 2 αυγά, 1 κουταλάκι του γλυκού ελαιόλαδο και 1 κουταλάκι του γλυκού μέλι. Χωρίζουμε τα ασπράδια και τα ανακατεύουμε με το λάδι και το μέλι μέχρι να γίνει λία πάστα. Απλώνουμε την πάστα στα μαλλιά και την αφήνουμε να δράσει για περίπου 20 λεπτά. Ξεπλένουμε καλά με κρύο νερό και στη συνέχεια λουζόμαστε με ένα απαλό σαμπού. Για καλύτερα αποτελέσματα επαναλαμβάνουμε τουλάχιστον μία φορά κάθε 15 μέρες. Δεύτερη μέθοδος. Χωρίζουμε τα ασπράδια από 2 ή 3 αυγά. Τα απλώνουμε προσεκτικά στα μαλλιά σαν να βάζουμε μια κλασική μάσκα. Τα αφήνουμε να δράσουν για τουλάχιστον 5 λεπτά. Ξεπλένουμε και λουζόμαστε με ένα απαλό σαμπού. Αυτό το απλό γιατροσόφι βοηθά τα μαλλιά να δυναμώσουν και να μακρύνουν πιο γρήγορα. Νούμερο 3. Με σπόρους τριγωνέλας. Αυτό το βότανο που προέρχεται από την Ινδία και τη Μέση Ανατολή είναι από τα πιο γνωστά και πιο χρησιμοποιημένα γιατροσόφια για να τονώσουν την ανάπτυξη των μαλλιών. Είναι πραγματικός φυσικός επιταχυντής της τριχοφυΐας και επιπλέον οι σπόροι τριγωνέλας προστατεύουν και το φυσικό χρώμα των μαλλιών σας. Πρώτη μέθοδος. Μουλιάζουμε τους σπόρους σε νερό για 4 με 5 ώρες. Τους κοπανίζουμε μέχρι να γίνουν πάστα, προσθέτοντας λίγες σταγόνες νερό αν χρειαστεί. Ανακατεύουμε 1 κουταλάκι του γλυκού από αυτή την πάστα με 2 κουταλάκια του γλυκού γάλα καρύδας. Απλώνουμε το μείγμα στα μαλλιά και το αφήνουμε να δράσει για 30 λεπτά. Λουζόμαστε με ένα απαλό σαμπού. Επαναλαμβάνουμε τη φροντίδα 1 φορά την εβδομάδα. Δεύτερη μέθοδος. Μουλιάζουμε 2 με 3 κουταλιές της σούπας σπόρους τριγωνέλα σε νερό για τουλάχιστον 7 ώρες ή ακόμα καλύτερα όλη τη νύχτα. Τους κοπανίζουμε μέχρι να γίνουν λεπτή πάστα. Απλώνουμε την πάστα στο τριχωτό της κεφαλής και την αφήνουμε να δράσει για τουλάχιστον 5 λεπτά. Ξεπλένουμε τα μαλλιά με ζεστό νερό ή με το ίδιο νερό στο οποίο μουλιάσαμε τους σπόρους. Νούμερο 4. Με χυμό πατάτας. Οι πατάτες έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε ασβέστιο, σίδηρο, κάλιο και πρωτεΐνες. Γι' αυτό μπορούν να βοηθήσουν τα μαλλιά να γίνουν πιο μακριά και πιο δυνατά. Πρώτη μέθοδος. Στίβουμε μερικές πατάτες για να βγάλουμε τον χυμό τους. Απλώνουμε τον χυμό στα μαλλιά και στο τριγωτό της κεφαλής. Τον αφήνουμε να δράσει για 15 λεπτά πριν ξεπλύνουμε τα μαλλιά. Αυτό το γιατροσόφι είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για όσους έχουν αραιά μαλλιά. Δεύτερη μέθοδος. Ετοιμάζουμε χυμό πατάτας, περίπου ένα μικρό ποτήρι, ένα αυγό και λίγο μέλι. Ανακατεύουμε καλά τα 3 υλικά. Απλώνουμε το μείγμα στα μαλλιά και το αφήνουμε να δράσει για 2 ώρες. Στη συνέχεια λουζόμαστε με ένα απαλό σαμπού. Νούμερο 5. Με μπανάνα. Οι μπανάνες περιέχουν κάλιο και βιταμίνες
Α, Ε και Σ που βοηθούν τα μαλλιά να μακραίνουν πιο γρήγορα. Αυτή η σπιτική μάσκα είναι ιδανική για την ανάπτυξη των μαλλιών, ιδιαίτερα για τα σγουρά ή τα πολύ πυκνά μαλλιά, γιατί είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά. Πώς τη φτιάχνουμε? Λιώνουμε μια ώριμη μπανάνα μέχρι να γίνει λία πάστα. Κάνουμε μασάζ με την πάστα στο τριχωτό της κεφαλής και στα μαλλιά. Σκεπάζουμε τα μαλλιά με σκουφάκι, μπάνιο ή, αν δεν έχουμε, με μια απλή πλαστική σακούλα. Αφήνουμε να δράσει για 45 λεπτά. Στη συνέχεια λουζόμαστε με ένα απαλό σαμπού. Νούμερο 6. Με σκόνη χένας. Η χένα μαλακώνει φυσικά τα μαλλιά και τους χαρίζει υπέροχες αποχρώσεις. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι τονώνει την ανάπτυξή τους, δυναμώνοντας τις ρίζες. Πώς τη χρησιμοποιούμε? Ετοιμάζουμε σκόνη χένας, περίπου ένα μικρό ποτήρι, 4 κουταλιές της σούπας γιαούρτι και 2 σταγόνες φρέσκο χυμό λεμονιού. Ανακατεύουμε καλά τα υλικά μέχρι να γίνει μάσκα για τα μαλλιά. Μπορούμε να προσθέσουμε και ένα αυγό αν θέλουμε. Αφήνουμε το μείγμα να ξεκουραστεί για 2 με 3 ώρες ή ακόμα καλύτερα όλη τη νύχτα. Απλώνουμε τη μάσκα έτσι ώστε να καλύψει πλήρως το τριχωτό της κεφαλής και τις ρίζες. Την αφήνουμε να δράσει μέχρι να στεγνώσει εντελώς. Τέλος, ξεπλένουμε καλά με νερό. Για καλύτερα αποτελέσματα, επαναλαμβάνουμε αυτή τη φροντίδα τουλάχιστον μία φορά κάθε 3 εβδομάδες. Νούμερο 7. Με πιπέρι καγιέν. Η καψαϊκίνη, το δραστικό συστατικό του καγιέν, προκαλεί μια ελαφριά ενόχληση στο δέρμα όταν έρχεται σε επαφή μαζί του. Όταν εφαρμόζεται στο τριχωτό της κεφαλής, διεγείρει την κυκλοφορία του αίματος και βοηθά στην ανάπτυξη των μαλλιών. Πρώτη μέθοδος. Ετοιμάζουμε μισό μικρό ποτήρι ελαιόλαδο και ένα κουταλάκι του γλυκού καγιέν σε σκόνη. Ζεσταίνουμε το ελαιόλαδο σε ένα τηγάνι. Προσθέτουμε το καγιέν ανακατεύοντας συνεχώς για να μην σβολιάσει. Μόλις αναμειχθεί καλά, κατεβάζουμε από τη φωτιά και αφήνουμε να κρυώσει. Με αυτό το αρωματισμένο λάδι κάνουμε μασάζ στο τριχωτό και στις ρίζες. Το αφήνουμε να δράσει από 3 ώρες έως και όλη τη νύχτα με σκουφάκι μπάνιο. Στη συνέχεια λουζόμαστε με ένα απαλό σαμπού. Δεύτερη μέθοδος. Ανακατεύουμε ένα κουταλάκι του γλυκού πιπέρι καγιέν σε σκόνη με 2 κουταλάκια του γλυκού ελαιόλαδο. Απλώνουμε το μείγμα απευθείας στις πιο αραιές περιοχές του τριχωτού. Το αφήνουμε να δράσει για τουλάχιστον 5 λεπτά. Ξεπλένουμε τα μαλλιά με κρύο νερό. Νούμερο 8. Με πράσινο τσάι. Το πράσινο τσάι είναι πλούσιο σε αντιοξυδωτικά που όχι μόνο τονώνουν την ανάπτυξη των μαλλιών, αλλά μπορούν και να αποτρέψουν την τριχόπτωση. Πώς το χρησιμοποιούμε? Ετοιμάζουμε μια ολόκληρη τσαγέρα με πράσινο τσάι. Το αφήνουμε να κρυώσει λίγο μέχρι να γίνει χλιαρό και το απλώνουμε στο τριχωτό της κεφαλής. Το αφήνουμε να δράσει για 1 ώρα χωρίς να αγγίζουμε το τριχωτό. Ξεπλένουμε με κρύο νερό. Επαναλαμβάνουμε 1 φορά την εβδομάδα. Νούμερο 9. Με ινδικό φραγκοστάφυλλο, γνωστό και ως άμλα. Το άμλα είναι ιερό δέντρο που φυτρώνει στο Νεπάλ, την Ινδία και στη Σρι Λάγκα. Ο καρπός του, το λεγόμενο ινδικό φραγκοστάφυλλο, είναι πλούσιο σε αντιοξυδωτικά και βιταμίνη C. Η σκόνη από άμλα τονώνει την ανάπτυξη των μαλλιών και βελτιώνει τη φυσική τους χρωστική. Μέσα σε μόλις 1 εβδομάδα δυναμώνει την τρίχα και ενεργοποιεί την ανάπτυξη. Πρώτη μέθοδος. Ανακατεύουμε 2 κουταλάκια του γλυκού σκόνη άμλα με 2 κουταλάκια του γλυκού φρέσκο χυμό λεμονιού. Διαλύουμε καλά τη σκόνη μέσα στον χυμό. Απλώνουμε το μείγμα στο τριχωτό της κεφαλής. Το αφήνουμε να δράσει για λίγα λεπτά μέχρι να στεγνώσει. Ξεπλένουμε τα μαλλιά με ζεστό νερό. Δεύτερη μέθοδος. Ετοιμάζουμε 1 κουταλιά της σούπας σκόνη άμλα και 2 κουταλιές της σούπας λάδι καρύδας. Σε ένα κατσαρολάκι βάζουμε το λάδι καρύδας και τη σκόνη άμλα και τα αφήνουμε να βράσουν. Σουρώνουμε το μείγμα για να κρατήσουμε το λάδι. Κάνουμε μασάζ με αυτό το λάδι στο τριχωτό της κεφαλής πριν κοιμηθούμε και το αφήνουμε να δράσει όλη τη νύχτα. Το επόμενο πρωί λουζόμαστε με το συνηθισμένο μας σαμπού. Για καλύτερα αποτελέσματα επαναλαμβάνουμε αυτή τη φροντίδα 2 φορές την εβδομάδα. Νούμερο 10. Με μαύρο πιπέρι. Οι καρποί του μαύρου πιπεριού χρησιμοποιούνται συχνά στην παραδοσιακή ιατρική της Αγιουρβέδα. Τονώνουν τις ρίζες των μαλλιών και βοηθούν να μακραίνουν πιο γρήγορα. Πώς το χρησιμοποιούμε? Παίρνουμε 2 κουταλάκια του γλυκού καρπούς μαύρου πιπεριού και λίγο φρέσκο χυμό λεμονιού, περίπου μισό μικρό ποτήρι. Τρίβουμε τους καρπούς μέχρι να γίνουν σκόνη. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και blender. Προσθέτουμε τον χυμό λεμονιού και ανακατεύουμε μέχρι να γίνει λία πάστα. Απλώνουμε την πάστα προσεκτικά στις ρίζες των μαλλιών. Για να διεισδύσει καλύτερα, τυλίγουμε το κεφάλι με μια ζεστή πετσέτα. Αφήνουμε να δράσει περίπου 30 λεπτά και στη συνέχεια λουζόμαστε με ένα απαλό σαμπού. Νούμερο 11.
με άνθη υβίσκου. Ορισμένα φυτά είναι γνωστά για την ικανότητά τους να βοηθούν τα μαλλιά να μακραίνουν πιο γρήγορα. Τα άνθη του υβίσκου έχουν πολλαπλές ευεργετικές ιδιότητες. Κάνουν τα μαλλιά πιο πυκνά, εμποδίζουν το πρόωρο γκριζάρισμα και αποτελούν εξαιρετική θεραπεία κατά της πιτηρίδας. Πώς τα χρησιμοποιούμε? Παίρνουμε μια χούφτα άνθη υβίσκου και 2 κουταλιές της σούπας λάδι καρύδας ή σισαμέλαιο. Ανακατεύουμε τα άνθη με το λάδι της επιλογής μας μέχρι να γίνει πάστα. Απλώνουμε την πάστα στα μαλλιά και την αφήνουμε να δράσει τουλάχιστον 5 λεπτά σαν μάσκα. Ξεπλένουμε καλά με άφθονο νερό και στη συνέχεια λουζόμαστε με ένα απαλό σάμπου. Νούμερο 12. Με σκόρδο. Το σκόρδο είναι ένα βότανο με πολλά ωφέλη για την υγεία. Είναι γνωστό ότι αναζωογονεί την ανάπτυξη των μαλλιών και διαγείρει την κυκλοφορία του αίματος στο τριχωτό της κεφαλής. Πρόκειται για ένα φυσικό προϊόν που βοηθά τα μαλλιά να μακραίνουν πιο γρήγορα και χρησιμοποιείται επίσης για την καταπολέμηση της πιτηρίδας. Πώς το χρησιμοποιούμε? Παίρνουμε 2 με 3 σκελίδες σκόρδο και 3 κουταλιές της σούπας λάδι καρύδας ή ελαιόλαδο. Πιέζουμε το σκόρδο. Βάζουμε το λάδι σε ένα κατσαρολάκι και προσθέτουμε το σκόρδο. Φέρνουμε το μείγμα σε βρασμό. Το αφήνουμε να χλιαρίνει για λίγα λεπτά. Απλώνουμε το λάδι στις ρίζες των μαλλιών και για να είναι αποτελεσματικό επαναλαμβάνουμε αυτή τη φροντίδα 3 φορές την εβδομάδα. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποια από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω.